Καλημέρα σε όλους. Τι κάνετε? Εδώ πήγαμε για ψάρεμα και πάμε για τον τόπο τον ευχάριστο. Τι κάνετε, πώς θα περνάτε? Άπνοια σήμερα, άπνοια. Κάναμε ψαρεματάκι γιατί έρχεται το βοριαδάκι. Έχει και ομοιοκαταληξία, wow. Άπνοια ρε παιδιά, και είχε πάρα πολλά δελφίνια σήμερα, πολλά δελφίνια και φώκες. Μιλάμε για πολύ μεγάλη ζημία τα δίχτυα. Τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Τα γάντα. Οι έλικες. Από αύριο λέει βοριαδάκι και το Σάββατο και την Κυριακή λέει και 7, 8, 9 βοριάδες εδώ στην περιοχή μας. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Ακολουθήστε γιατί αύριο ανεβάζω άλλο βίντεο με το καϊκί.